Στρατηγική εξάρτηση και περιφερειακός κίνδυνος. Το πυρηνικό έργο Ακούγιου στην Τουρκία. Οι πρόσφατες συγκρούσεις στη Μέση Ανατολή και την Ανατολική Ευρώπη έχουν αναδείξει τη σημασία της ενεργειακής ασφάλειας, καθώς οι διακοπές εφοδιασμού και οι επιθέσεις εναντίον κρίσιμων υποδομών καθορίζουν όλο και περισσότερο το σύγχρονο πόλεμο, δίνεται εκ νέου έμφαση στη διαφοροποίηση των πηγών ενέργειας, στην επέκταση της εγχώριας παραγωγής και στις επενδύσεις σε πιο ασφαλείς υποδομές. Ο πυρηνικός σταθμός Ακούγιου στην Τουρκία αντανακλά την αλλαγή αυτή. Ενώ το έργο αναμένεται να ενισχύσει την παραγωγική ικανότητα και τη σταθερότητα της Τουρκίας στον τομέα της ενέργειας, ταυτόχρονα εισάγει νέους κινδύνους που συνδέονται με την εξωτερική εξάρτηση και την περιφερειακή αστάθεια. Ως εκ τούτου, ο σταθμός του Ακούγιου δεν πρέπει να θεωρείται απλώς ως ένα ενεργειακό έργο, αλλά ως ένα έργο με ευρύτερες επιπτώσεις για τη στρατηγική αυτονομία της Τουρκίας, τη δυναμική του ΝΑΤΟ και την περιφερειακή ισορροπία δυνάμεων. Ένα κείμενό μου στο iskra.gr.